Γεια σας. Σήμερα θέλω να δούμε τις βασικές ρυθμίσεις που κάνουμε στα βυθόμετρα της Lowrance, τις σειρές Elite και Pro, πριν ξεκινήσουμε το ψάρεμά μας. Δηλαδή είτε στο σπίτι πριν τοποθετήσετε το σκάφος, είτε στο σκάφος με το που το ανοίξουμε από την αρχή τις πρώτες ρυθμίσεις. Θα ξεκινήσουμε με το Elite FS. Ανοίγουμε το βυθόμετρό μας και τα δύο βυθόμετρα είναι touch, όπως και το Eagle που βγάζει η Lowrance, το αντίστοιχο έχει τις ίδιες ρυθμίσεις, απλά γίνονται με κουμπάκια, δηλαδή κατευθύνουμε ό,τι χρειαστεί το χέρι μας με τα κουμπάκια. Με το που ανοίξουμε το βυθόμετρό μας, το Elite FS, εδώ πέρα επιλέγουμε γλώσσα, είναι λίγο πάνω από τα αγγλικά, τα ελληνικά, ανάλογα όποιος θέλει επιλέγει τη μητρική του γλώσσα. Θα κάνει το βυθόμετρο με το που επιλέξουμε γλώσσα, θα ξεκινήσει μία επανεκκίνηση. Θα μας πετάξει που θα έχει εδώ τους όρους, το οποίο θα το βγάζει κάθε φορά στο άνοιγμα του βυθομέτρου, το οποίο πρέπει να πατήσουμε δέχομαι. Πρώτη φορά θα μας ζητήσει να διαμορφώσουμε αυτή τη συσκευή, όπου έχουμε διαμορφώσει αυτή τη συσκευή, το οποίο εγώ επιλέγω προσωπικά κόμβοι, ναυτικά μίλια, μέτρων και βαθμοί Κελσίου. Τα ναυτικά μίλια, σε αντίθεση με τα μίλια, έχουν μια διαφορά, οπότε γενικά καλό είναι, εγώ προτείνω να βάζετε αυτή την επιλογή, μιας και στην Ελλάδα κυρίως χρησιμοποιούμε αυτή, στην Αμερική δουλεύουν τα πόδια κτλ. Αλλά νομίζω τα μέτρα και όλα αυτά είναι το πιο σημαντικό. Έπειτα θα μας ζητήσει να δούμε αν θα δουλέψουμε σε λίμνες ή παράκτια. Παράκτια σημαίνει σε θάλασσες. Οπότε θα επιλέξουμε το παράκτια. Τώρα εδώ έχει μια ζώνη ρηχότερα ή βαθύτερα από 300 μέτρα. Θα έλεγα βαθύτερα από 300 να χρησιμοποιήσουν μόνο όσοι χρησιμοποιούν το ψάρεμα, κάνουν το ψάρεμα μπαλάδων ή μουσμουλιών, ας το πούμε έτσι, γιατί σε κάθε περιοχή είναι διαφορετικά. Οπότε μόνο τότε θα χρησιμοποιήσουμε βαθύτερα από 300, αλλιώς θα πάμε ρηχότερα από 300 μέτρα. Και τελειώνουμε την αρχική ρύθμιση του βυθομέτρου μας. Εδώ μας βγάζει τη σύνδεση με την εφαρμογή, σου λέει ότι θα επιλέγονται κτλ. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό, πατάμε εντάξει. Δεν το κάνω τώρα σύζευξη με το τηλέφωνο ώστε να βλέπω τα καινούργια updates και ό,τι χρειάζεται. Εγώ προσωπικά δεν το έχω συνδέσει καν με το τηλέφωνο, δεν με ενδιαφέρει, και αν θέλω να δω τα updates μπαίνουμε στο site της Τεχνάβα, και το οποίο μπορεί να βρείτε όλα τα updates για το κάθε όργανο ξεχωριστά. Εδώ είναι εκεί που έχει κατασκευαστεί, είναι στο Broken Arrow τώρα κάπου της Αμερικής φαντάζομαι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τι ρυθμίσεις κάνουμε. Αρχικά εδώ πέρα είναι τα κουμπάκια τα οποία είναι το Pages που λέμε, που σε πετάει σε αυτή την αρχική οθόνη, στην οποία έχουμε να κάνουμε με τα βασικά χάρτης, βυθόμετρο, side scan, τιμονεύω και όργανα. Εγώ στο βυθόμετρο χρησιμοποιώ κυρίως το χάρτη, βυθόμετρο και το τιμονεύω. Το τιμονεύω, όπως έχουμε πει, είναι για τις πορείες. Αν επιλέξει μια οθόνη, είναι μόνο η οθόνη που έχεις επιλέξει. Αν επιλέξω το συνδυασμό οθόνων ή θέλω να φτιάξω κάποια οθόνη, φτιάχνω εδώ όπως θέλω. 1, 2, 3 οθόνες. Μπορώ να πετάξω, μπορώ να διαλέξω την διαχείριση των οθονών όπως θέλω εγώ. Είτε να τις αλλάξω, αν τις βάλω έτσι, να τις αλλάξω σε θέση. Κάνεις τα πάντα, αποθηκεύω ή απορρίπτω. Κάνεις ό,τι θέλεις από τις οθόνες. Οπότε ας επιλέξουμε, ας πούμε, τώρα για αρχή την πιο κλασική οθόνη που δουλεύουμε το βυθόμετρο συν χάρτη. Πολλοί κόσμοι παίρνουν το βυθόμετρό του και λέει μου έχει σταματήσει, τι κάνω, γιατί δεν παίζει. Αυτό θα πατήσουμε περισσότερες επιλογές. Τώρα εδώ μας λέει ότι δεν έχουμε στίγμα GPS, δεν μας πειράζει γιατί είμαστε στο εσωτερικό χώρο. Όλες οι ρυθμίσεις εδώ πέρα έχουν να κάνουν, βλέπουμε ένα πορτοκαλί πλαίσιο. Αυτό που αναβοσβήνει τώρα είναι επειδή δεν έχει στίγμα GPS. Όλες οι ρυθμίσεις που κάνουμε έχει ένα πορτοκαλί πλαίσιο το βυθόμετρό μας, το οποίο σου δείχνει σε ποια σελίδα είσαι. Θα δείτε ότι αν το πατήσω εδώ πέρα, γίνεται εδώ. Οι ρυθμίσεις δίπλα του καταλόγου αφορούν τη σελίδα την οποία έχουμε διαλέξει και πάμε να ρυθμίσουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Τώρα δεν έχουμε και μάτι, είναι σταματημένο. Στις περισσότερες επιλογές εδώ γράφει σταματάω βυθόμετρο και οποιοδήποτε είναι κόκκινο εδώ σημαίνει ότι το έχουμε επιλέξει. Αν το κάνω, συνεχίζει το βυθόμετρο, βέβαια όπως είπαμε πριν δεν υπάρχει μάτι, οπότε δεν έχει και τόσο νόημα να ξεκινάει και γράφει κάτι.
Δεν είναι τίποτα στην ουσία. Τώρα θα σας δείξω λοιπόν πώς έχω επιλέξει εγώ και τι με βολεύει, τι χρησιμοποιώ. Νομίζω ότι κάποιος μπορεί να το ρυθμίσει λίγο στα μέτρα του, αλλά τα βασικά πράγματα είναι αυτά που χρειάζεται να κάνω. Εδώ εγώ χρησιμοποιώ παλέτα 13, αν και στην παλέτα 1 κάποιος προχωρημένος μπορεί να δει λίγο καλύτερα κάποια σημεία. Και στη 13 επίσης τα βλέπεις το ίδιο θεωρώ, απλά πρέπει να έχεις λίγο εξοικειωθεί με το βυθόμετρό σου. Ξεκινάμε με την παλέτα 13. Να θυμίσω λοιπόν, είμαστε στις περισσότερες επιλογές. Ξεκινάμε παλέτα 13, στην α κυματομορφή εγώ την ενεργοποιώ πάντα γιατί είναι το τώρα το οποίο μας το χτυπάει και μας το μεταφέρει στο παρελθόν, δηλαδή στο βυθόμετρο εδώ τι βλέπω, γιατί ακούω πολύ κόσμο και μου λέει έχω δει ένα πολύ μεγάλο ψάρι. Αυτό το πολύ μεγάλο ψάρι, πώς το λέω ότι είναι μεγάλο ψάρι? Ήταν σε όλη την οθόνη μια γραμμή. Δεν σημαίνει ότι είναι μεγάλο ψάρι, αλλά είναι μια μεγάλη γραμμή. Μια παχιά γραμμή σημαίνει ότι είναι μεγάλο ψάρι. Η γραμμή σε όλο το βυθόμετρο σημαίνει ότι το έχω συνέχεια από κάτω, δηλαδή είναι σε βάθος χρόνου αυτό. Λοιπόν, θα κάνουμε και ένα πιο αναλυτικό σεμινάριο στο κομμάτι του βυθομέτρου κάποια στιγμή. Συνεχίζουμε. Περισσότερες επιλογές. Πάμε στις προχωρημένες ρυθμίσεις. Εγώ κλείνω όλα τα φίλτρα. Εδώ που λέει απόρριψη θορύβου. Το κλείνω γιατί κάθε φίλτρο τι κάνει? Φιλτράρει στην ουσία και λίγο από την απεικόνιση που έχω στο βυθό μου. Άρα, όσο λιγότερα φίλτρα, τόσο καλύτερη απεικόνιση έχω και πιο αφιλτράρει στην εικόνα μου. Δηλαδή, μπορεί να έχει λίγο περισσότερο παράστο ή κάτι, αλλά το ψάρι που είναι 200 γραμμάρια και δεν θα το έβλεπες, θα το δείξει μια κουκίδα. Άρα, αντίστοιχα και του κιλού θα στο δείξει 800, ενώ θα το δεις κανονικά 1 κιλό. Στο περίπου τώρα, αυτά είναι σχετικά. Οπότε κλείνουμε εδώ πέρα την απόρριψη θορύβου. Σαφήνεια επιφανείας πάλι κλειστό. Αυτό θα το ανοίξω τη σαφήνεια επιφανείας μόνο όταν ψαρεύω θράψαλα καμιά φορά, που είμαι στα πολύ βαθιά και με ενδιαφέρει αν θα δω κάποιο θράψαλο, δηλαδή θα είμαι στα 300 μέτρα και θα θέλω να δω από τα 0 έως τα 100 μέτρα κάτι να κινείται. Οπότε θέλω μια σαφήνεια επιφανείας η οποία τι κάνει? Όταν το κλείνεις, αυτό το πράγμα γίνεται σαν ένα παράσιτο. Δεν με απασχολεί όμως γιατί εγώ θέλω να δω στο βυθόμετρό μου κοντά τι γίνεται. Αντίστοιχα, πρέπει να κάνω zoom για να δω κοντά στο βυθό, έτσι. Δηλαδή, σε μια εικόνα που θα είναι από τα 0 μέχρι τα 100 μέτρα, αν δεν την έχω ζουμάρει, δεν θα καταλάβω τίποτα. Άρα πρέπει να ζουμάρω στο σημείο που θέλω να βλέπω. Πού θέλουμε να βλέπουμε? Κοντά στο βυθό. Το οποίο ακολουθάει αυτόματα όταν ζουμάρεις το βυθό. Δεν μας απασχολεί αυτό. Θα σας πω και ένα κανόνα γι' αυτό αργότερα. Τα υπόλοιπα δεν τα πειράζω. Η ταχύτητα ping που είναι ο ηχοβολισμός, θέλω να είναι στο μέγιστο, και η ταχύτητα κύλησης όταν είμαι πολύ βαθιά, εγώ συνήθως το πάω επί 2. Άμα είμαι πάνω από 500 μέτρα, καμιά φορά το πάω επί 3. Μέχρι από τα 250 μέχρι τα 400 εκεί περίπου το βάζω επί 2. Είναι ένα καλό τύπο αυτό για να βλέπεις όπως βλέπει το βυθόμετρό σου. Τώρα, συχνότητα αφήνουμε αυτό, ευαισθησία και γραμμή χρωμάτων όπως είναι αυτόματα και 76%. Αυτό που θα κάνω είναι καμιά φορά να προσθέσω 1-2 στην ευαισθησία, αν θέλω λίγο να δω λίγο καλύτερα και δεν βλέπω κάτι, μέχρι να αρχίσει να μου κάνει παράστα. Βλέπετε ότι και εδώ πέρα προσθέτοντας γενικά μπουκώνει η εικόνα, οπότε εγώ θέλω ίσα ίσα να μην μου κάνει παράσταση. Συνήθως όταν θέλουμε λίγο περισσότερη λεπτομέρεια πάμε συν 1 συν 2 της τέτοιες. Ωστόσο, πριν από ότι ξεκινήσουμε πρέπει να το έχουμε βάλει στη λειτουργία βαθιά, γιατί μετά ξαναλάζουν όλα τα υπόλοιπα που βάλαμε, γιατί σε κάθε λειτουργία που έχεις αντίστοιχες ρυθμίσεις. Αυτό γίνεται, δηλαδή αν έχεις λειτουργία κάτι άλλο σου αλλάζει και όλες τις συχνότητες ή οτιδήποτε. Αν θες να πας γενικές ρυθμίσεις, μπορεί να βάλεις συχνότητα 50 kHz, 200 και αντίστοιχα αλλάζοντας τη λειτουργία να έχεις τις ρυθμίσεις που έχεις διαλέξει πριν. Εγώ τέλος πάντων ξεκινάω με λειτουργία βαθιά και τα υπόλοιπα ακριβώς που δείξαμε. Τώρα στο κομμάτι του χάρτη εδώ δεν κάνω κάποιες αλλαγές. Το μόνο που με βολεύει με να βοράσει πάνω γιατί δεν θέλω να στρίβει. Καμιά φορά θα προσέξετε ότι το κοιτάζει μπροστά που γράφει αν είναι ενεργοποιημένο είναι λίγο περίεργο γιατί πάει το σκάφος μας λίγο πιο πίσω στην οθόνη, οπότε δεν είναι σε ακριβώς κέντρο και είναι περίεργο γιατί στρίβει κάπως παράξενα η οθόνη. Οπότε εμένα αυτό είναι κάτι που με ενοχλεί, οπότε δεν το βάζω το κοιτάζει μπροστά και βλέπετε ότι εδώ πέρα μπήκε ξανά στη μέση το σκάφος. Οπότε δεν πειράζει τίποτα, το μόνο που έχω βορράσει πάνω γιατί με βολεύει έτσι. Με ενδιαφέρει να έχω προσανατολισμό του βορρά κάθε στιγμή και το προς τα πού είναι τα κομμάτια, γιατί ειδικά στις βολές δεν μπορείς να αποφασίσεις πού θα ρίξεις ή πώς σε πάει αν δεν έχεις το βορρά σε πάνω. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω μερικές ρυθμίσεις που γίνονται εδώ πατώντας το power μία φορά. Είναι η φωτεινότητα, εννοείται που τη ρυθμίζει κάποιος από εδώ αν θέλει, αλλά μπορεί επίσης να τη ρυθμίσει πατώντας μία φορά το κουμπί και να αλλάξει. Κάτι που
Κάποιες φορές όταν είμαστε έξω στη θάλασσα και ταξιδεύουμε βράδυ, θα το έχουμε χαμηλώσει, οπότε όταν το βάζεις και ανοίξεις την οθόνη δεν βλέπεις και λες πού είναι η φωτεινότητα. Δεν χρειάζεται να ψάξεις να βρεις, να θυμάσαι απ' έξω που είναι. Πατάς άλλη μία φορά αυτό και αλλάζει οι φωτεινότητες. Εδώ λοιπόν θα βρούμε τις ρυθμίσεις, στα οποία μπαίνεις στις ρυθμίσεις σε αυτό που είσαι. Μπορεί να διαλέξει σύστημα κτλ. Χάρτης, βυθόμετρο. Είναι οι ρυθμίσεις μέσα στο βυθόμετρο, οι εξ αρχής ρυθμίσεις, να το πούμε έτσι. Το οποίο τι κάνουμε, εγώ στο χάρτη θα ρυθμίσω δακτύλους κλίμακας on, που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό γιατί βλέπω πόσο κοντά είμαι. Δηλαδή, όταν ψαρεύω, χρησιμοποιώ το δακτύλιο κάτω που σου γράφει στα 50 μέτρα. Θα σας το δείξω τώρα. Προέκταση γραμμής πλώρης δεν κάνω on, βάζω πορείας on και χρησιμοποιώ 2 λεπτά. Όπως το έχω ξαναπεί, αν το έχετε ξαναδεί σε άλλο βίντεο, 2 λεπτά. Αυτό γιατί θέλω να μου δίνει μια αίσθηση του χρόνου πότε φτάνω κάπου. Οπότε, όταν βλέπω τη γραμμή πλώρης μου και μου λέει είμαι σταματημένος και βλέπω ότι κάνω 50 μέτρα, ξέρω ότι αν ένα κομμάτι είναι 100 μέτρα από μένα, σε 4 λεπτά θα είμαι εκεί. Άρα προετοιμάζομαι, ετοιμάζω να κάνω τη βολή μου, ξέρω πόσο γρήγορα θα με περάσω από το κομμάτι κτλ. Τα υπόλοιπα δεν αλλάζω κάτι. Στο βυθόμετρο, εδώ, αν κάποια μάτια δεν τα διαβάζει το βυθόμετρό μας στην εγκατάσταση, μπορούμε να βρούμε ποια είναι. Εδώ λέει πηγή, όνομα πηγής, μπορεί να το αλλάξει και να γράψει ότι είναι το οποιοδήποτε και να το έχει εδώ πέρα δίπλα. Και στον τύπο αισθητήρας, κάποιες φορές, τώρα δεν τον αναγνωρίζει, έχει ερωτηματικά αν δείτε, αν χρειαστεί, είναι πολλές φορές αυτό που επιλέγουμε εμείς το μάτι. Αν δείτε ότι κάτι δεν δουλεύει ή οτιδήποτε στο βυθόμετρό μας, πάμε εδώ πέρα και διαλέγουμε ποιο μάτι βάλαμε, οποιοδήποτε στην τύχη τώρα. Βάζει, ας πούμε, π.χ. ένα Airmark PF79, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, δεν έχει να κάνει κάποιο που ξέρουμε πάνω κάτω πολύ όλοι. Το οποίο το επιλέγεις από εδώ τέλος πάντων και το συγχρονίζει. Κανονικά όλα τα βυθόμετρα συγχρονίζουν μόνο το μάτι που θα βάλεις. Απλά αν χρειαστεί στην εγκατάσταση, είναι αυτό εδώ πέρα στο βυθόμετρο και στην εγκατάσταση όπως είπαμε. Αν χρειαστεί ποτέ. Επίσης, μια λύση, αν κολλάνε πάντα τα βυθόμετρα ή κάτι σας έχει συμβεί ή κάτι έχει αλλάξει, μπήκε ένας φίλος που πατάει όλα τα κουμπάκια, το έχουμε πάθει λίγο πολύ όλοι. Μια πολύ εύκολη ρύθμιση είναι ρυθμίσεις, σύστημα και πάμε εδώ πέρα που λέει μισό λεπτό, επαναφορά αρχικών. Στο επαναφορά αρχικών το πατάμε, επανέρχονται όλα στο ίδιο και με τις ίδιες ρυθμίσεις ξαναξεκινάμε από την αρχή. Οπότε δεν έχουμε κανένα θέμα, ειδικά άμα το ξέρουμε, αλλά αν κάποιος δεν το ξέρει, μπορεί πολύ εύκολα να το δει μέσα από αυτό το βίντεο. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε κάποια άλλα πράγματα. Εδώ είναι τα στοιχεία επικάλυψης που είναι βυθός, το βάθος, η ταχύτητα κτλ. Εγώ εννοείται πως τα έχουμε ενεργοποιημένα. Επεξεργάζομαι στοιχεία επικάλυψης. Αυτό είδατε με το που πάτησα το power. Εμφανίζονται αυτές οι ρυθμίσεις, το είδατε και πριν, το ξαναδείχνω. Η νυχτερινή λειτουργία είναι λίγο σκοτεινή, που του λέει εδώ πέρα, δεν τη χρησιμοποιώ εγώ προσωπικά. Απλά χαμηλώνει τη φωτεινότητα. Και έχουμε λοιπόν επεξεργασία στοιχεία επικάλυψης. Αν κάποιος δεν βλέπει καλά, μπορεί είτε να πατήσει εδώ ένα και να πατήσει διαμορφώνω και να διαλέξεις να είναι μεγάλο, ας πούμε, extra large, και βλέπεις μετά εδώ το βυθό, το βάζεις, το βλέπεις ένα τεράστιο κουτάκι. Μπορείς να το βάλεις εδώ στη μέση να βλέπεις το κουτάκι. Μπορείς να το βάλεις μεσαίο, να το βάλεις εδώ. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Να το κουνήσεις, να το κάνεις όπως σε βολεύει. Επίσης, μπορείς να προσθέσεις, εγώ ας πούμε για παράδειγμα, προσθέτω στο άλλο, πολλές φορές κατεβαίνω γιατί με ενδιαφέρει την παροχή τάσης, γιατί κάποιες φορές όταν η μπαταρία μου ή δεν δουλεύει καλά το touch, δηλαδή αν παρατηρήσετε ότι το touch δεν δουλεύει καλά, πατάτε εδώ και δεν δουλεύει, είναι συνήθως θέμα παροχής τάσης. Οπότε βλέποντας την παροχή με βολεύει. Θα πατήσω son όταν αποφασίσω ότι είναι εντάξει και θα μπορούσα επίσης αυτή τη στήλη να την κλείσω για να έχω μεγαλύτερη οθόνη και να ρυθμίσω εδώ που λέει ρυθμίστε χωριστά, πάλι πατώντας το power, να ρυθμίσω εδώ πόσο θέλω να είναι, αν θέλω να είναι μεγαλύτερο το βυθόμετρό μου ή να είναι πολύ μικρό το βυθόμετρό μου ή οτιδήποτε. Εγώ συνήθως το κάνω να είναι λίγο μεγαλύτερο το βυθόμετρο από το χάρτη. Έτσι το χειρίζομαι. Τώρα, όταν το κάνω αυτό, μπορώ αντίστοιχα όπως είπαμε πριν, επεξεργάζομαι στοιχεία επικάλυψης, να τα φέρω εδώ ακριβώς και να είναι ομοιόμορφα και ωραία. Λοιπόν, κατάλογος, σώνο κτλ. Εδώ λοιπόν είμαστε έτοιμοι. Όποτε πατήσω κάτι εδώ πάνω στο χάρτη μου, καλό είναι μετά πάντα να πατάω καθαρίζω νηματόσταυρο για να επανέρχομαι πίσω στα αρχικά. Αν θέλω να βάλω κάποιο στίγμα, πατάμε είτε στο χάρτη είτε είδα μια πέτρα, γυρίζω πίσω και βάζω το στίγμα μου από εδώ ή λέει νέο στίγμα. Τώρα δεν θα πάρει στίγμα γιατί δεν έχουμε GPS, μόνο στο χάρτη πάνω μπορώ να βάλω στίγματα.
Πατάω λοιπόν εδώ ένα νέο στίγμα, πατάω αυτό και μου πετάει στην οθόνη το νέο στίγμα. Αυτό εγώ πάντα προσπαθώ να ρυθμίσω τα στίγματά μου έτσι ώστε να θυμάμαι κάθε φορά τι είναι. Δηλαδή, είδα ας πούμε ψηλό, δεν είδα κάποιο καλό κομμάτι, μπορεί να βάλω αυτά που φαίνονται σαν πολλά ψαράκια. Είδα συναγρίδες, θα βάλω αυτό που φαίνεται κόκκινο ψάρι. Μπορεί να μην είδα συναγρίδες την άλλη φορά και να πάω και να πιάσω μια στήρα. Τι θα κάνω, αν το είχα εδώ το νούμερο 1 στίγμα που έβαλα, να το. Φαίνεται νούμερο 1, θα πατήσω ας πούμε εδώ πάνω, θα κάνω μια επεξεργασία, θα βάλω αυτό και θα γράψω στήρα. Εγώ ας πούμε γράφω 2 κιλά για παράδειγμα, το έπιασα μια στήρα. Σώνω εδώ πέρα και οι ρυθμίσεις στήρα 2 κιλά εμφανίζονται. Αν θέλω τίποτε να κάνω, απλά πατάω εδώ, περιμένω να με εμφανιστεί η ονομασία του στίγματος και το ρυθμίζω. Το διαγράφω, κάνω ό,τι θέλω. Απλά όταν το επιλέξω πάνω στο βυθόμετρό μου, αν έχω περάσει μια πέτρα ή κάτι, θα μπορέσω να βάλω το στίγμα μου ακριβώς πάνω στην πέτρα. Αντίστοιχα, αυτό που είπαμε είναι πέσιμο. Ναι, εδώ δεν μας βγάζει, είπαμε. Είναι ένα πέσιμο, είναι κάτι. Εγώ θα βάλω ένα στιγματάκι, ας πούμε, αυτό που είναι το κατέβασμα. Μου έδωσε κάποιος φίλος ένα στίγμα, θα βάλω, λέμε το stop παράδειγμα, να πάω να το δοκιμάσω, να το δω, να δω αν είναι καλό και αντίστοιχα, αν είναι καλό, να βάλω τις αντίστοιχες τα στίγματά μου. Να θυμάμαι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι που αμελούμε και όλοι βάζουμε, ας πούμε, π.χ. τον κύκλο και λέμε, έλα, μου θυμάμαι. Ναι, σε 3 χρόνια το στίγμα νούμερο 76 δεν θα θυμάσαι τι ήταν, ή αν είχες χάσει κάποιο ψάρι, αν είχες δει απλά ένα καλό βυθό. Ενώ αν έχεις απλά το κατέβασμα και γράφεις και τα μέτρα, δηλαδή συνάντησα ένα κατέβασμα και το κατέβασμα ήταν στα 150 μέτρα και γράψω 150 μέτρα την ώρα που περιμένω το τεχνητό μου να κατέβει, εισάγω, θα θυμάμαι ακριβώς ότι έχει ένα πέσιμο και που ξεκινάει από τα 150 μέτρα ή τελειώνει στα 150 μέτρα. Ή αν θέλει κάποιος μπορεί να γράφει και α για άνω μεριά και κ για κάτω μεριά, δεν ξέρω όπως βολεύεται ο καθένας. Στην ουσία είναι σημαντικό για να είναι πρακτικό για εσάς, για αυτόν που το χρησιμοποιεί. Και απορρίπτω τις αλλαγές, καθαρίζω νηματόσταυρο. Αυτές στην ουσία είναι όλες οι βασικές ρυθμίσεις που χρειάζεται κάποιος να κάνει σε ένα Elite FS και να ξεκινήσει να κάνει το ψάρεμά του. Εννοείται πως αν κάποιος θέλει είτε να το στείλουμε έτοιμο ρυθμισμένο ή οποιαδήποτε υποστήριξη σε βυθόμετρα που πουλάμε στην εταιρεία Lowrance, εννοείται μπορεί να μας ρωτήσει ανά πάσα και στιγμή, έπιασε και το GPS. Ο χάρτης σε αυτά τα βυθόμετρα ξεκινάμε από εδώ πέρα και μπαίνει εδώ. Και τέλος, να δείξουμε εδώ πέρα τους δακτύλιους κλίμακας. Εδώ βλέπετε τη γραμμή προέκτασης πορείας, η οποία υποτίθεται στα 2 λεπτά, τώρα δεν έχουμε σήμα εδώ στο μαγαζί, οπότε διαβάζει περίεργα. Να δείξουμε αυτό που είπαμε με τους κύκλους, που εγώ το βάζω και ψαρεύω εδώ κάτω, σου λέει πόση απόσταση είναι και όπως και στο βυθόμετρο εδώ, στα 50 μέτρα ψαρεύω. Οπότε όταν θέλω να αλλάξω κομμάτι, πάω εδώ, λέω θέλω να πάω σε αυτό το σημείο, βάζω, πηγαίνω προς νηματόσταυρο που γράφει εδώ πέρα και έχω την πορεία μου που θα κάνω. Ξεκινάω λοιπόν, γκαζώνω, πηγαίνω προς τα εκεί, όσο πλησιάζω ζουμάρω λίγο. Και όταν θέλω να ψαρέψω και το σημείο θέλω να είμαι στα 50 μέτρα. Δεν σταματάω ακριβώς πάνω από το κομμάτι, απλά βλέπω ότι είμαι κοντά στα 50 μέτρα γύρω-γύρω, ώστε να ξέρω ακριβώς αν το περνάω, αν το φτάνει η βολή μου. Με βολεύει το 50 μέτρα, γιατί οι βολές μου γίνονται στα 70-80. Οπότε ένα στίγμα το οποίο είμαι οριακά στη γραμμή, ξέρω ότι το φτάνω με τη βολή μου. Και αν είναι σιλικόνη, καμιά φορά οριακά. Οπότε βλέπω προς τα που με πάει, πόση απόσταση έχω από το στίγμα, πόσο κοντά είμαι και τα σχετικά. Τι ήθελα να πω ακόμα, και ότι στο βυθόμετρο, εδώ πέρα όταν θα κάνουμε zoom, σαν κανόνα έχω το εξής. Μέχρι τα 40 μέτρα επί 2 zoom, το γράφει εδώ πέρα, το οποίο ακολουθάει μόνο το αυτόματα το βυθό, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι. Αν όμως κάνω λίγο πάνω κάτω, εδώ, ή πάω πάνω κάτω αυτή τη στήλη, γιατί με τη στήλη εδώ πέρα την πάω πάνω κάτω, αυτή θα μείνει στα μέτρα που θέλω εκεί που με ενδιαφέρει, γιατί σου λέει αυτός αναγνώστε ότι ενδιαφέρεται εκεί. Αν πατήσω μια φορά στο βυθόμετρο και πατήσω καθαρίζω νηματόσταυρο, αυτό ακολουθάει μόνο το αυτόματα το βυθόμετρα. Οπότε είτε πάω στα 50 μέτρα, είτε πάω στα 100 μέτρα, είτε οπουδήποτε, αυτό θα ακολουθάει κοντά το βυθό. Αν δεν το ακολουθάει, απλά πατάω μια φορά, καθαρίζω νηματόσταυρο και μετά ξαναπάει και ακολουθάει το βυθό μας. Οπότε μέχρι τα 40 μέτρα, συνήθως 30-40 χρησιμοποιώ επί 2 zoom. Από τα 40 μέχρι τα 120-130 ανάλογα και το μάτι μου, δηλαδή αν έχω το 600 δουλεύω επί 3 zoom, αν έχω και το 1000 το κάνω και για πιο βαθιά. Και μετά τα 200 βάζω επί 4 zoom. Επίσης μετά τα 400 επί 5 και καμιά φορά μετά τα 400 επί 6. Καμιά φορά, συνήθως επί 5 το αφήνω μετά και τελειώνει. Είναι σημαντικό όμως γιατί μας ενδιαφέρει η λεπτομέρεια του βυθού. Οπότε κρατάμε και αυτόν τον κανόνα. Στην ουσία τα δύο πράγματα που χρειάζεται να ρυθμίζεις την ώρα που ψαρεύεις, αφού έχεις κάνει τις βασικές ρυθμίσεις που δείξαμε πριν,
είναι οι δακτύλοι κλίμακας να τους κοιτάς και να κάνεις zoom κτλ. Και το βάθος το οποίο μια φορά στο τόσο το ρυθμίζεις, οπότε μετά στην ουσία ο cursor σου είναι στο χάρτη και νομίζω είμαστε έτοιμοι για ψάρεμα. Και πάμε να δούμε και μερικές διαφορές σε κάποια πράγματα στις ρυθμίσεις που έχουν τα Pro με τα FS. Είναι μικρές οι διαφορές, δηλαδή στην ουσία δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι διαφορετικό από ό,τι κάναμε, απλά έχει κάποια κουμπάκια εδώ τα οποία αν θέλεις μπορείς να βάλεις κάποιες βασικές γρήγορες ρυθμίσεις. Ας πούμε αν πατάς παρατεταμένα αυτό το κουμπί 2, 3, 4 διαλέγεις τι να κάνεις, όπως αποτύπωση οθόνης, σου λέει διάφορα τέλος πάντων τα οποία μπορείς να επιλέξεις. Αν θες, εγώ προσωπικά δεν έχω διαλέξει τίποτα και αυτό που μπορείς να κάνεις επίσης, που χρειάζεται μάλλον να κάνεις, είναι ότι στο βυθόμετρο, επειδή αυτό έχει δύο αισθητήρες, θα πρέπει να ενεργοποιήσεις το δεύτερο 1-2, το οποίο αντίστοιχα στην εγκατάσταση που είπαμε, όταν θες να διαλέγεις ποια από τις δύο, ποιο από τα δύο μάτια θες να χρησιμοποιήσεις και για ποιο μιλάμε, για τύπο αισθητήρες κτλ. Είναι οι βασικές διαφορές και τα οποία μετά εδώ έχει ακόμα αυτό το πολύ συσκευή και διαλέγεις ποια συσκευή, στην ουσία ποιο μάτι έχεις βάλει. Για όσοι έχουν μοντούλα, εμφανίζεται εδώ και οι υπόλοιπες επιλογές όταν είναι ανοιχτή μοντούλα. Αυτές ήταν οι διαφορές. Κατά τα άλλα, οι διαφορές είναι στη λειτουργία, στους επεξεργαστές και σε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, και μιας και είμαστε έτοιμοι, όπως είπα και πριν, ότι χρειαστείτε ρυθμίζουμε εμείς αν θέλετε εσείς, για να μην μπαίνετε στον κόπο, και είμαστε δίπλα σας για οποιαδήποτε διευκρίνηση. Καλές θάλασσες σε όλους.